Καλησπέρα σας. Σήμερα και πάλι κοντά σας με ένα νέο live στο TikTok. Το σημερινό live, οπωσδήποτε, θέλουμε να ακούσουμε τις ερωτήσεις τις οποίες έχετε να μας κάνετε σχετικά με τους ανιχνευτές και το χόμπι μας. Στο σημερινό live θα μιλήσουμε για κάποια δώρα τα οποία θα τρέχουν τώρα, για κάποιες κληρώσεις για την εορταστική περίοδο, τόσο για μικρά αλλά όσο και για μεγάλα παιδιά. Και επίσης θα κληρώσω και κάποιο δώρο μέσα στο TikTok Live, κάνοντας σας κάποια ερώτηση. Θα ξεκινήσω να σας πω ότι τρέχει ένας εορταστικός διαγωνισμός, ο οποίος είναι ενεργός σε 3 μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να λάβετε μέρος από το Facebook, από το Instagram και από το TikTok. Μπορείτε να κερδίσετε, να κάνετε 3 συμμετοχές και σε κάθε μέσο έχετε τη δυνατότητα να κερδίσετε τον ανιχνευτή μετάλλων Quest X5. Αυτό είναι εδώ το μηχάνημα. Ένας καταξιωμένος ανιχνευτής μετάλλων αξίας 190 ευρώ. Μπορείτε να κερδίσετε ένα στο Facebook, ένα στο Instagram και ένα στο TikTok. Η όρη της συμμετοχής είναι πολύ απλή. Αν θα μπείτε στους λογαριασμούς μας, τους αναφέρουμε κάτω από την ανάρτηση του διαγωνισμού. Βασικά θα πρέπει να μας ακολουθήσετε, να κάνετε ένα σχόλιο και tag 2 φίλους σας. Στο Facebook ειδικά θα πρέπει να το κοινοποιήσετε την ανάρτηση και στο προσωπικό σας προφίλ. Quest X5 αξίας 190 ευρώ και κληρώνουμε 3 για την εορταστική περίοδο. Για να είμαστε όμως ακόμα πιο δίκαιοι, δυνατότητα συμμετοχής και απεριορίστων συμμετοχών, θα έλεγα μάλιστα, έχετε με την οποιαδήποτε παραγγελία από το ηλεκτρονικό μας κατάστημα. Δηλαδή, αν θα μπείτε στο ανιχνευτές.pavlakiritzis.gr και κάνετε την οποιαδήποτε αγορά από 1 ευρώ, μην ξεχάσετε να βάλετε στα σχόλια τον κωδικό XMAS23KIR, το βλέπετε και στην ανάρτηση όπως το περιγράφουμε, και με κάθε αγορά από 1 ευρώ βάζοντας τον κωδικό αυτό θα κερδίσετε και από μία συμμετοχή στο εορταστικό giveaway. Δεν είναι χριστουγεννιάτικο, δεν είναι πρωτοχρονιάτικο, είναι εορταστικό, διότι θα το πληρώσουμε. Η ανάδειξη των νικητών θα γίνει στις 7 Ιανουαρίου και θα γίνει με live. Ένα στο Facebook, ένα live στο Facebook, ένα στο Instagram και ένα στο TikTok. Σε αυτό λοιπόν το live θα κληρώσουμε και έναν ανιχνευτή για το αντίστοιχο μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Προσέξτε, εάν σας έρθουν κάποια μηνύματα spam, αυτά είναι παραπλανητικά, πολλές φορές συμβαίνει να εκμεταλλευτούν, να καπηλευτούν την εικόνα του καταστήματος και να κάνουν κάποιο spam, να σας στέλνουν μήνυμα, να πατήσετε link για να κερδίσετε και αυτά. Αυτά όλα είναι ψεύτικα, είναι ψεύτικα προφίλ, είναι spam, είναι απάτες. Μην κάνετε καμία κίνηση, τον νικητή θα τον δείτε σε live. Εκεί θα γίνει και η κλήρωση. Λοιπόν, αυτά είναι τα δώρα για τα μεγάλα παιδιά. Όπως είπα, είναι 3 Quest X5 αξίας 190 ευρώ. Και γιατί Quest? Γιατί η Quest παγκοσμίως είναι νούμερο 1 σε πωλήσεις αυτή τη στιγμή. Και είναι η νούμερο 1 εταιρεία στους οικονομικούς ανιχνευτές μετάλλων. Φόρτιση USB, αυτονομία 18 ώρες, αδιαβροχοποίηση, βλέπετε εδώ είναι επένδυση από λάστιχο η κονσόλα, 18 ώρες κρατάει, με μία φόρτιση και καταπληκτικό βάθος. Εμείς σαν αντιπρόσωποι σε σκάμα το έχουμε φτάσει σε αυτό το εργαλειάκι στο 1 μέτρο βάθος σε μέγεθος κυβωτίου. Στο πρόγραμμα του ΑΜΗ, δείτε το, Quest X5 δοκιμαστήριο στο YouTube. Καταπληκτική απόδοση για έναν τόσο οικονομικό ανιχνευτή. Λοιπόν, υπενθυμίζω ότι μπορείτε να μας κάνετε οποιαδήποτε ερώτηση. Αυτός είναι ένας λόγος που κάνουμε και το TikTok Live, ό,τι αφορά τους ανιχνευτές μας και το χόμπι μας. Και θα έρθω στις ερωτήσεις σας λίγο αργότερα. Για τους μικρούς μας φίλους, μέσα στις γιορτές, έχουμε τον παιδικό ανιχνευτή Junior Detector. Βλέπετε, είναι σε κίτρινο και σε κόκκινο χρώμα. Βέβαια, θα προτείνω να δείτε το κίτρινο χρώμα γιατί είναι νέα παραλαβή και έχει και μεγαλύτερο ποινίο, όπως βλέπετε. Μεγαλύτερο ποινίο, το δίνει κάπως καλύτερη κάλυψη εδάφους και λίγο καλύτερο χτύπημα, κάπως καλύτερο βάθος. Αυτό λοιπόν το εργαλείο, το δώρο για τους μικρούς μας φίλους,
Δώρο που θα το κάνουν οι γονείς, οι νονοί, οι παππούδες, οι θείοι, έτσι. Αυτό είναι το πιο συναρπαστικό δώρο για τους μικρούς μας φίλους μέσα στις γιορτές. Είναι πρωτότυπο. Είναι κάτι που θα δώσει το κίνητρο στο παιδί να σκεφτεί να βγει έξω στη φύση, να γυμναστεί, να σκάψει, να βρει κάποιο έβριμα, να ξεφύγει από το ψηφιακό κόσμο, όπως συνηθίζω να λέω, έτσι. Και με την αρρωγή και τη συνοδεία ενός ενήλικα να μάθει πολλά πράγματα από τα ευρήματά του. Λοιπόν, για αυτό το λόγο, αυτό το παιχνίδι εδώ είναι μοναδικό, αλλά είναι και λειτουργικό. Μπορεί να χτυπήσει ένα κέρμα, ένα δίευρο στους 10 πόντους. Για την εορταστική περίοδο, μέχρι το τέλος του χρόνου, θα έχετε μαζί και αυτό το σκαπτικό εργαλείο, το οποίο, όπως βλέπετε εδώ, είναι metal, είναι ανοξίδωτο και είναι και πτυσσόμετρο. Μπορούμε να το λύσουμε και να το δέσουμε, έτσι, πάρα πολύ εύκολα. Το Junior Detector είναι πανεύκολο, με ένα κουμπί εδώ ανοίγει. Θα σας κάνω και κάποια παρουσίαση λίγο αργότερα. Και χτυπάει και δουλεύει χωρίς καμία ρύθμιση. Αυτό είναι στα 60 ευρώ. Δώρο μαζί με το σκαπτικό εργαλείο. Όπως είδατε εδώ, το οποίο ταιριάζει ανάλογα κίτρινο ή κόκκινο χρώμα. Δεν ξέρω, Γεωργία, αν έχουμε κάποια ερώτηση. Να θυμίσω ότι ένας λόγος που κάνουμε αυτό το TikTok είναι για να έχουμε μια αλληλεπίδραση μαζί σας, να μας κάνετε κάποια ερώτηση ό,τι αφορά το χόμπι, νομικά θέματα ακόμα, νομοθεσία, ανιχνευτές, λειτουργία, τα πάντα. Ναι, έχουμε κάποια ερώτηση. Το XP Oryx αν έχει αυξομοίωση έντασης ή μόνο on-off? Βεβαίως. Το XP Oryx, φίλε μου, έχει αυξομοίωση έντασης αυτή την περίοδο, διότι όποιος το αγοράσει, κρατάμε την Black Friday προσφορά μας. Το XP Oryx είναι αυτό εδώ, όπως βλέπετε. Όποιος το αγοράσει για αυτή την περίοδο, θα έχει δώρο τα σύρματα ακουστικά της XP, τα WSA, τα οποία έχουν αυξομοίωση έντασης. Απευθείας δεν έχει αυξομοίωση έντασης, αλλά έχετε δώρο 90 ευρώ τα σύρματα ακουστικά WSA της XP. Για οποιαδήποτε έκδοση Oryx και επίσης δώρο το τσαντάκι ευρημάτων της XP, να το δείξουμε και αυτό, να το, αξίας 25 ευρώ. Η προσφορά Black Friday για το XP Oryx συνεχίζεται με 2 δώρα συνολικής αξίας 115 ευρώ. Οπότε, απάντησα την ερώτηση. Απευθείας αυξομοίωση έντασης δεν έχει το τηλεκοντρό, αλλά για όσο διαρκεί αυτό το stop, θα έχετε τα σύρματα ακουστικά, ούτε καλώδια ούτε τίποτα και simply αυξομειώνετε την ένταση στον ήχο. Ωραία. Πόσο κάνει ο Junior Detector? Βεβαίως. Να το δούμε το μηχάνημα και με την ευκαιρία να κάνουμε και κάποια παρουσίαση. Είναι εδώ, το Junior Detector by Kyritsis, όπως βλέπετε. Η οθόνη του είναι αναδιπλούμενη. Τηλεσκοπικό το κοντάρι εδώ, αναδιπλούμενος και ο δίσκος. Από εδώ ξεκινάει. Έτσι. Η τιμή του είναι στα 60 ευρώ και περιλαμβάνει μαζί και το δώρο το σκαπτικό εργαλείο, το οποίο είναι ανάλογα το χρώμα, το κόκκινο ή το μαύρο. Έχουμε και εδώ για το κόκκινο. Το κίτρινο. Το βλέπετε, δουλεύει. Μας κάνει και το τσεκ της μπαταρίας εδώ και μπορεί να χτυπήσει ακόμα και χρυσό και δαχτυλίδια. Το βλέπετε. Πόσο βάθος? 10 εκατοστά για ένα δίευρο. Junior Detector by Kyritsis. Λοιπόν, να προχωρήσουμε και να σας δείξω και κάποιο μηχάνημα σε άλλη κατηγορία, το οποίο είναι και αυτό σύγχρονο, ήρθαν αρχές του Σεπτεμβρίου. Είναι το Extreme Hunter της XP, είναι αυτό εδώ. Για να δούμε εδώ τι μπορούμε να κάνουμε. Βλέπετε, έχει αυτή την εργονομία. Καθώς το κρατάμε και το χέρι μας είναι κρεμασμένο, δεν μας κουράζει. Αυτά λοιπόν τα ποινία που είναι σε απόσταση μεταξύ τους 1 μέτρο και 20, φανταστείτε, έχει το ίδιο εφέ, το ίδιο αποτέλεσμα, σαν να είχαμε ένα δίσκο με διάμετρο 1 μέτρο και 20. Και τι καταφέρνουμε με τόσο μεγάλα ποινία? Πρώτα απ' όλα δεν χτυπάμε τίποτα μικρό, ένα καρφί βολίδες, ένα κάλικα, ένα λουμινόχαρτο, ένα καπάκι, οτιδήποτε μικρό, δεν χτυπάμε ένα νόμισμα. Χτυπάμε μεγέθη γροθιάς και πάνω.
Είναι πολύ χρήσιμο σε περιοχές όπου έχουν γίνει μάχες, υπάρχουν πολλά σκουπιδάκια, δεν μας προβληματίζει κάτι μικρό και πάμε εδώ συστημένοι ψάχνοντας μια απόκρυψη. Ψάχνοντας εδώ θησαυρούς. Δεν είναι τόσο για το χόμπι αυτό το μηχάνημα, αλλά περισσότερο για αυτούς που πάνε και ερευνάνε στοχευμένοι. Ο χειρισμός του γίνεται από το τηλεχειριστήριο του Expedeus 2, εδώ βλέπετε, το οποίο σαν setup αυτό έχει 5 χρόνια εγγύηση, έχει ελληνικό μενού. Και αυτό το μηχάνημα θεωρείται ότι είναι καλύτερο από τους παλμικούς ανιχνευτές, διότι δεν έχουμε θορύβους όταν κατεβαίνουμε κάτω στο έδαφος από το μετάλλευμα. Μπορούμε να δουλέψουμε μόνοι μας. Θέλουμε δεύτερο χειριστή, ο ένας στο τελάρο, ο άλλος στην κονσόλα, και μπορεί να μας δώσει πρόσβαση. Φανταστείτε ότι μπορώ να κάνω έρευνα αγώνα μεταξύ από δέντρα, από κορμούς, από βλάστηση. Αυτό λοιπόν μπορεί να μπει η κεραία μπροστά, η οποία είναι ο δέκτης, ενώ αν είχαμε ένα τελάρο δεν θα μπορούσαμε να το μανουβράρουμε τόσο εύκολα. Λοιπόν, το Extreme Hunter, γιατί σπάει τα ταμεία. Το πήγαμε στο δοκιμαστήριο της Κορίνθου, βίντεο στο YouTube τον Οκτώβρη, και πριν από 4-5 μέρες το πήγαμε στο δοκιμαστήριο της Κατερίνης. Και εκεί χειρολογικά τα σάρωσε όλα. Το αγόρασαν ακόμα και οι κάτοχοι των δοκιμαστηρίων. Είχε απόδοση, έπιασε κυβότιο πυρομαχικών ΝΑΤΟ, αυτό το μέγεθος, στα 2,5 μέτρα. Το οποίο δεν το πιάνουν οι παλμικοί ανιχνευτές με τελάρο 1x1. Θέλουμε παλμικό ανιχνευτή με τελάρο 1,5x1,5 για να το πιάσει, αλλά παραμένει αυτό πιο πρακτικό. Με την εγγύησή του έτσι, 5 χρόνια εγγύηση, ελληνικό μενού, ασύρματο, έχει μοναδικά χαρακτηριστικά. Θέλω να ακούσω τις ερωτήσεις σας. Ωραία. Να το πάρουμε από την αρχή, γιατί έχουμε μαζευτεί αρκετές. Σε ποιο μέρος είμαστε? Λεωφόρος Αθηνών 193 στο Χαϊδάρι. Αν το κινητό επηρεάζει τους ανιχνευτές μετάλλων, αν το έχουμε πάνω μας? Κοιτάξτε, το κινητό κάποια στιγμή που θα επικοινωνεί με την κεραία, θα υπάρχει ένα σήμα παράσιτο περιορισμένου χρόνου όμως. Αυτά εννοείται. Τιμή για αυτό που δείξαμε τώρα. Το Extreme Hunter λοιπόν, όσο έχει εδώ, είναι στα 2.100 ευρώ. Θέλω να σας κάνω ένα δωράκι. Το δωράκι θα είναι ένα pinpointer και συγκεκριμένα το GP Pointer εδώ. Για να το δούμε. Εύκολο στο χειρισμό, με ένα πάτημα ξεκινάει. Μπορεί να ανιχνεύσει χρυσό, νομίσματα, όπως βλέπετε εδώ. Αυτό λοιπόν το pinpointer είναι στιβαρή κατασκευή, είναι αξίας 35 ευρώ και για να το κερδίσετε, λοιπόν, θέλω να μας απαντήσετε. Λεωφόρος Αθηνών βρίσκεται το κατάστημα. Ποιος είναι ο αριθμός? Είμαστε στο Χαϊδάρι, Λεωφόρος Αθηνών. Σε ποιον αριθμό? Όσοι λοιπόν το απαντήσουν αυτό... Όποιος το απαντήσει πρώτος. Ναι, όποιος το απαντήσει πρώτος, ακριβώς, θα κερδίσει ένα GP Pointer. Για να σας δω. Είναι κάτι εύκολο όμως, Όλοι γράφουν 143, δεν είναι 143. Δεν είναι 143. Λοιπόν, αυτό το δωράκι. 193. Μπράβο, και ο τυχερός είναι ο... Δημήτρης Πόντιος. Λοιπόν, φίλε Δημήτρη, συγχαρητήρια. Δικό σου και το GP Pointer. Να μας στείλει μήνυμα. Στείλε μας ένα μήνυμα με τα στοιχεία σου για να σου το στείλουμε. Και εμείς να κάνουμε την αποστολή με γενική ταχυδρομική, πιθανότατα αύριο. Και να συνεχίσουμε τις ερωτήσεις. Λοιπόν, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και να συνεχίσουμε τις ερωτήσεις σας. Ωραία, είναι μία ερώτηση που λέει ποιους ανιχνευτές έχουμε που δουλεύουν και VLF και παλμικούς μαζί? Ναι. Καλή ερώτηση. Πολύ καλή ερώτηση. Κοιτάξτε, τώρα πώς μπορούμε να χωρίσουμε τους ανιχνευτές. Είμαι ο μόνος αντιπρόσωπος στην Ελλάδα που έχω ανεβάσει ένα βιντεάκι πριν από 2,5 με 3 χρόνια στο YouTube που εξηγώ VLF εναντίον παλμικό. Ένα βιντεάκι μέσα σε 19 λεπτά εξηγώ τις διαφορές τους. Θεωρητικές διαφορές, αλλά με πρακτικά παραδείγματα κατανοητά από όλους. Οι παλμικοί ανιχνευτές είναι ανιχνευτές οι οποίοι δουλεύουν με πλαίσιο. Έτσι. Είναι αυτό εδώ. Όταν δηλαδή ζητάμε ένα παλμικό ανιχνευτή, ζητάμε ένα μηχάνημα το οποίο μπορεί να φοράει πλαίσιο για να μας δώσει το κάνει παραπάνω σε βάθος, δηλαδή χτυπάει μικρά αντικείμενα να έχει μεγάλο βάθος.
Αυτοί λοιπόν οι ανιχνευτές με το πλαίσιο είναι ανούσιο να πρέπει να κουνάμε το πλαίσιο για να χτυπάει, όπως γίνεται και στους ανιχνευτές εδώ VLF. Έτσι. Οπότε ο παλμικός ανιχνευτής πρώτα απ' όλα έχει ένα δυνατό χαρακτηριστικό ότι μπορεί να φορέσει μεγάλο ποινίο, δεν περιορίζεται μόνο σε μικρά μεγέθη ποινίο και φυσικά χτυπάει χωρίς κίνηση. Όμως υπάρχουν ανιχνευτές VLF, εδώ, μοντέλα, το Quest Q35, το Quest Q60, το Expedeus εδώ, τα οποία είναι, ναι μεν, ανιχνευτές VLF, έτσι, αλλά έχουν στον ήχο τον τρόπο να χτυπάνε χωρίς κίνηση. Δεν είναι παλμικοί, έχουν το παλμικό εφέ. Χτυπάνε δηλαδή όπως ένα τελάρο, βγάζουν μια σιρήνα, δεν ανάγκη να τα κουνάμε. Δεν σημαίνει ότι αυτό ότι είναι παλμικοί ανιχνευτές, αλλά έχουν αυτόν τον τρόπο που είναι πρακτικός για έρευνα σε κλειστά σημεία, σε δύσματα μεταξύ αποθάμνους, δέντρα και πέτρες. Υποδίονται έναν παλμικό ανιχνευτή. Και αυτά τα μηχανήματα λοιπόν που έχουν το στατικό, το πρόγραμμα χωρίς κίνηση, είναι το Quest Q35, το μόνο στην οικονομική κατηγορία τιμής. Γιατί αυτό έγινε best seller από τα μέσα του Σεπτεμβρίου που ήρθε στην Ελλάδα, ξέρετε? Γιατί στην τιμή του, στα 360 ευρώ, είναι το μόνο μηχάνημα που δίνει 5 χρόνια εγγύηση, είναι το μόνο μηχάνημα που δίνει ασύρματα ακουστικά, τα οποία βλέπετε εδώ, είναι το μόνο μηχάνημα που μπορεί να κάνει κατάντηση έως 5 μέτρα και έχει το ανάλογο πρόγραμμα για το θαλασσινό νερό να μην χτυπάει, δηλαδή στο αλατό νερό ψεύτικα. Και είναι το μόνο μηχάνημα που έχει στατικό πρόγραμμα, που μπορεί να του επιτρέπει να δουλεύει χωρίς κίνηση, να μην κουνάμε δηλαδή το δίσκο. Θα σας κάνω εδώ μια μικρή επίδειξη. Μπορεί να δουλεύει στατικά, χωρίς να κουνάμε το δίσκο, πράγμα που μας εξυπηρετεί εμάς εδώ στη χώρα μας, γιατί δεν πάμε σε λιβάδια, ούτε πάμε σε παραλίες που είναι γυαλί, πάμε και σε βουνά, αναμεταξύ από θάμνους και από πέτρες. Ακούστε λοιπόν πώς χτυπάει ένας παλμικός ανιχνευτής. Και το Q35 που είναι ψηφιακό μηχάνημα μπορεί και υποδίεται τον παλμικό ανιχνευτή, όπως χτυπάει ένας ανιχνευτής με τελάρο. Ακούστε το γυρίζω κάτω στο πάτωμα. Τα ακούτε? Δεν ανάγκη να κουνάμε. Εδώ ησυχάζει. Τα ακούτε τι κάνει? Τα ακούτε? Είναι σαν να ακούτε ένα τελάρο. Παλμικό δεν είναι. Έχει όμως τον τρόπο με την τεχνολογία του να μας δίνει την έρευνα, τα χαρακτηριστικά της έρευνας ενός παλμικού ανιχνευτή. Λοιπόν, και μέσα σε έναν εσωτερικό χώρο, αν το γυρίσεις κάτω στο πάτωμα, αν το γυρίσεις πάνω στον ταβάνι, έτσι. Αυτό λοιπόν κάνει το Quest Q35. Αυτόν τον τρόπο τον λέμε ότι είναι στατικός, είναι χωρίς κίνηση και στη γλώσσα των ψαχτηριών είναι η παλμική έρευνα. Όμως εξήγησα το παλμικός ανιχνευτής είναι κάτι άλλο. Αλλά η τεχνολογία τώρα μπορεί να, οι ψηφιακοί δηλαδή ανιχνευτές μπορούν να υποδίονται και το παλμικό ανιχνευτή στον ήχο με το στατικό πρόγραμμα. Πιστεύω σας κάλυψα. Τι άλλες ερωτήσεις έχω? Ποια είναι η διαφορά του Q30 με το Q35? Οι διαφορές του Q30 με το Q35 είναι κάπως και είναι δυνατές. Αυτό λοιπόν το μηχάνημα το καινούργιο έχει την τεχνολογία Multi-Select. Το βλέπετε εδώ, γράφει Multi-Select. Το Q30 είχε μία συχνότητα, ήταν στα 13 kHz. Είναι μια μεσαία συχνότητα, μία μέση λύση δηλαδή, να χτυπάμε και μικρά αντικείμενα και μεγάλα. Όταν βγαίνουμε ας πούμε, για νομίσματα έχουμε 13 kHz. Εδώ όμως έχουμε τρεις μπάντες. Έχουμε 13 kHz για τη γενική έρευνα. Όταν όμως κάποιος βγει στοχευμένα και θέλει να πιάσει μεγάλο αντικείμενο σε βάθος, θέλει τον ανιχνευτή λίγο πιο ανέστητο σε μικροαντικείμενα, μπαίνω στο μενού και κατεβάζω τη συχνότητα από 13, πάω στα 5 kHz. Κερδίζω βάθος για μεγάλο αντικείμενο και ειδικά κερδίζω βάθος για μεγάλα ευγενή μέταλλα, χαλκό, ασίμι, μια αλουμινένια καραβάνα, ας πούμε, θα την πιάσουμε βαθύτερα. Εάν το ανάποδο, αν βγείτε στοχευμένα για πολύ μικρά αντικείμενα, κοσμήματα, λεπτά, χρυσαφικά, στην παραλία, τότε βάζετε την υψηλή συχνότητα την 21 kHz, η οποία θα σας χτυπήσει μικρά τιμαλφή αλυσιδάκια, τα οποία δεν χτυπάμε στα 13 και στα 5.
Η υψηλή συχνότητα 21 kHz είναι πολύ καλή για έρευνα γενικά αντικειμένων μέσα σε πολλά σκουπίδια επίσης. Η 5 συχνότητα είναι για πιο καθαρές περιοχές και για μεγάλο αντικείμενο. Αλλά εμείς εκμεταλλευόμαστε δύο πράγματα εδώ, για αυτούς που πάνε για να βρουν αποκρύψεις. Το στατικό πρόγραμμα που σας έδειξα και την 5 συχνότητα. Και δίνουμε άρα και 15 πόντους από το έδαφος, οπότε δεν μας ενοχλούν ούτε σκουπιδάκια ούτε τίποτα. Αυτά είναι λοιπόν τα πρακτικά κόλπα. Και τα έχουμε και σε βιντεάκι. Δείτε στο YouTube. Ερευνάτε με κίνηση ή παλμικά. West Q35, έτσι ονομάζεται το βίντεο και θα καταλάβετε. Αν χρειάζεται άδεια και αν είναι πόσο στοιχίζει, δεν στοιχίζει. Χρειάζεται άδεια χρήση και κατοχής και υπάρχει βίντεο στο κανάλι μας στο YouTube που μπορούν την να άδεια κατοχής μπορούμε να την κάνουμε και εμείς εδώ για τον οποιοδήποτε πελάτη μας χωρίς χρέωση. Κατά βάση δίνουμε τη φόρμα. Όταν αγοράσετε ανιχνευτή θα υπάρχει η φόρμα, τη συμπληρώνετε, τη στέλνετε με email στο Υπουργείο Πολιτισμού, έρχεται η άδεια κατοχής. Σας καλύπτει για τη μεταφορά. Μετά για να βγείτε για έρευνα θα βρείτε με την αγορά σας μία αίτηση και μία υπεύθυνη δήλωση να τα συμπληρώσετε για να προχωρήσετε την αίτηση για άδεια χρήσης πλέον. Αλλά εκεί θα πρέπει να εκτυπώσετε και κάποια τοπογραφικά. Και το πώς βγαίνουν αυτά έχουμε βιντεάκι. Ανιχνευτές μετάλλων, άδεια κατοχής, άδεια χρήσης. Ιούλιος του 2022. Ένα βίντεο το οποίο είναι μισή ώρα. Δεν έχω δει άλλον αντιπρόσωπο να έχει κάνει τέτοια δουλειά. Στην περιγραφή του βίντεο έχει συνδέσμους για οτιδήποτε, για δικαιολογητικά, για φορές αρχαιοτήτων, για τα πάντα. Είναι όλα εκεί οργανωμένα και μπορούν ακόμα και αλλοδαποί και ακολουθάνε και κινούν αυτή τη διαδικασία και βγάζουν άδεια. Και εγώ θα είμαι εδώ να σας βοηθήσω. Αν η εφαρμογή GoTerrain είναι μόνο για Deus ή και για Oryx? Η εφαρμογή GoTerrain είναι και για τον Oryx. Και μάλιστα τώρα τελευταία είναι και για το Extreme Hunter. Είναι κάτι το οποίο θα το δούμε, θα το ασχοληθούμε. Δεν είχα τον χρόνο μέχρι στιγμής να έχω άποψη του θέματος, αλλά πιθανότατα κάποια στιγμή θα το κάνουμε παρουσίαση αυτό, θα το κάνουμε και βιντεάκι. Είναι κάτι νέο για εμάς εδώ στην Ελλάδα και θέλουμε λίγο χρόνο για να for getting used to, όπως λένε, έτσι, για να το μάθουμε κι εμείς. Το Q35 σε πόση ώρα φορτίζει και αν φορτίζει και με power bank? Και βέβαια, ναι, το Q35 φορτίζει με καλώδιο USB. Καλώδιο USB το οποίο πηγαίνει στο πριζάκι που φορτίζεται το κινητό σας τηλέφωνο και η άλλη του απόλυξη εδώ είναι μια μαγνητική επαφή. Αυτό κάθεται εδώ μαγνητικά και τροφοδοτείται από την πρίζα του κινητού τηλεφώνου. Η αυτονομία θα είναι ανάλογα τώρα αν χτυπάει το μηχάνημα, αν είναι φαναμένο το φως, αν είναι σε αναμονή πολλή ώρα, ένα minimum 20 ώρες plus και παραπάνω. Σε πόση ώρα θα φορτίσει? Η αυτονομία θα είναι στις 20 ώρες plus και η φόρτιση θα είναι γύρω στις 3, ανάλογα αν είναι άδειο, 3,5 ώρες. Και ρωτάνε αν είναι καλύτερη από το Q30 η μπαταρία. Από όσο έχω εικόνα, νομίζω ότι είναι καλύτερα, αλλά θα σας γελάσω γι' αυτό, έτσι. Πρέπει να συμβουλευτώ για το εγχειρίδιο, το οποίο φυσικά εγώ το έχω κάνει μετάφραση. Νομίζω ότι είναι λίγο πιο ανεβασμένα τα αμπερόρια, αλλά μην το δέσουμε, έτσι, θα πρέπει να το δούμε αυτό. Ο ανιχνευτής έχει πολλές βελτιώσεις σε σχέση με το Q30, είναι ο δίσκος πιο λεπτός, πιο ελαφρύς. Έχει μαζί και τα ασύρματα ακουστικά που παλιά τα αγοράζαμε με το Q30 Plus και μιλάγαμε για τιμές άλλες, πηγαίναμε πάνω από 400 ευρώ, στα 430 ευρώ. Λοιπόν, πολλές βελτιώσεις και πολλές διορθώσεις. Εδώ πέρα υπάρχει ένας νάρθηκας εδώ στο καλώδιο, όπως βλέπετε, για να μην καμπουριάζει το καλώδιο, να μην χαλάσει έτσι, από την κλίση εδώ. Μπορεί και το διατηρεί πάντοτε στην ευθεία, όπως βλέπετε, με το τύλιγμα, ξετύλιγμα. Το multi-select που μπορούμε να αλλάξουμε τις συχνότητες εδώ εσωτερικά. Και γενικά το μηχάνημα δουλεύει πιο ήσυχα και πιο σταθερά. Αν πάτε 2-3 χρόνια πίσω και δείτε το βιντεάκι μου για το Q30 που έκανα την παρουσίαση, Q30 ερευνάτε με κίνηση ή παλμικά. Q35 με κίνηση ή παλμικά, θα δείτε ότι έχει πιο σταθερή αναγνώριση
Και όταν κάνω απόρριψη με το Q35, δεν έχω τα σπαστά σήματα που είχα με το Q30. Αν τα συγκρίνετε τα δύο βιντεάκια, το ένα από το 2020 και το άλλο από το 2023 τώρα που έκανα, για τη στατική παλμική λειτουργία στους δύο ανιχνευτές, θα το καταλάβετε και μόνοι σας. Με 300 ευρώ μπορούμε να αγοράσουμε ένα αξιόπιστο μηχάνημα. Με 300 ευρώ, με 245 μπορείτε να αγοράσετε τον Quest 10 Pro, ο οποίος είναι αυτός εδώ, έτσι. Έχει φόρτιση USB τύπου C, έχει φακό, είναι full αδιάβροχος, να μπει και σε γλυκό νερό μέσα. Έχει καταπληκτικό βάθος, κάνουμε το air testing στο κυβότιο πυρομαχικό με τη μεζούρα και τα ακούμε στο 1 μέτρο και κάτι. Και το δίευρο τα ακούμε γύρω στους 39 πόντους με τη μεζούρα, οι δοκιμές. Δείτε το βιντεάκι Quest X10 Pro οδηγίες χειρισμού. Αναγνώριση μετάλλου με αριθμούς, διαφορετικούς ήχους. Ένα καταπληκτικό πανάλαφρο μηχάνημα, το οποίο είναι στα 245 ευρώ. Δηλαδή, παραπάνω βάθος δεν μπορείτε να βρείτε σε καμία άλλη μάρκα. Εκεί θέλω να καταλήξω. Το έχουν συγκρίνει και με ανιχνευτές από διάφορες άλλες μάρκες αξίας 600-700 ευρώ, μου τα λένε ο κόσμος, και έκανε την ίδια ή και καλύτερη δουλειά. Αυτό στα 245 ευρώ το συστήνουμε ανεπιφύλακτα και έχει δουλευτεί και είναι πλέον καταξιωμένο, είναι ένα γνωστό μηχάνημα. Αν θα ανεβάσετε λίγο τον προϋπολογισμό σας και πάτε στα 360 ευρώ, θα δείτε το Q35 που έχει πολλές ακόμα βελτιώσεις. Πάμε. Ποιο μηχάνημα θεωρείτε, λέει, καταλληλότερο για ψάξιμο σε εγκαταλελειμμένα σπίτια? Ναι, σε εγκαταλελειμμένα σπίτια, κοιτάξτε, τα χαρακτηριστικά είναι ότι εκεί ενδεχομένως μην έχουμε την πολυτέλεια της κίνησης του δίσκου. Θα ήταν καλό αν ανιχνευτής να μπορεί να δουλεύει και στατικά, να δουλεύει αργά δηλαδή, για να μας δίνει λίγο και την εντύπωση το τι είναι μικρό και το τι είναι μεγάλο. Εγώ θα πρότεινα, σαν καλύτερο, στην οικονομική κατηγορία τιμής, το Quest Q35. Για το λόγο το ότι έχει στατικό πρόγραμμα, μπορούμε να κατεβάσουμε και τη συχνότητα από 13 στα 5 kHz και να δώσει αξία σε κάτι μεγάλο. Αν ζητάτε κάτι κρυμμένο, δηλαδή σε καταλελειμμένα σπίτια, σε πέτρινους τοίχους, θα πρότεινα Quest Q35 αυτή τη στιγμή. Διαφορετικά, μπορείτε να δείτε το Quest X5 και το X10 Pro, τα οποία δουλεύουν με κίνηση, δεν έχουν τον τρόπο να πάνε ακίνητα, θα πρέπει να υπάρχει μια ελαφριά κίνηση, αλλά επειδή ο δίσκος τους είναι Blade και Blade ονομάζεται Λεπίδα, βλέπετε, αυτό μπορεί και μπαίνει, έχει πρόσβαση, χώνεται παντού δηλαδή. Και σε παλιά σπίτια μεταξύ από πέτρες, αυτά εμπόδια, θα σας κάνει πολύ καλή δουλειά γιατί έχει καλή πρόσβαση. Εδώ είμαστε. Και να ακούσουμε και άλλες ερωτήσεις. Ο νικητής του GB Pointer λέει ότι θα περάσει αύριο από το κατάστημα για να αγοράσει κάτι ακόμη. Ευχαριστούμε. Οπότε... Θα τα πούμε από κοντά, θα χαρώ να τα πούμε από κοντά. Ναι, τον περιμένουμε. Τι χρειάζεται για να βγάλουμε την άδεια και αν την ανανεώνουμε και πότε? Την άδεια χρήσης. Για την άδεια χρήσης υπάρχουν 3 δικαιολογητικά, τα οποία είναι να έχετε την άδεια κατοχής, θα την επισυνάψετε και να την βάλετε μέσα στο email. Μία αίτηση και μια υπεύθυνη δήλωση, τα οποία θα τα βρείτε με την οποιαδήποτε αγορά ανιχνευτή μετάλλων, απλά να τα συμπληρώσετε. Και η δουλειά η δικιά σας είναι να δείτε ένα βιντεάκι μου, το οποίο είναι από τον Ιούλιο του 2022, στο YouTube, ανιχνευτές μετάλλων, άδεια κατοχής, άδεια χρήσης. Είναι μισή ώρα, αλλά μη σας τρομάζει, γιατί τα λέμε όλα εκεί πολύ αναλυτικά. Λοιπόν, και η δουλειά σας, η οποία μένει, εκτός από να συμπληρώσετε τις αιτήσεις, το μόνο που μένει να κάνετε είναι να εκτυπώσετε τους χάρτες, όπως δείχνω σε αυτό το βίντεο. Είναι από το λεπτό 11 έως το 16. Μπαίνουμε στο κτηματολόγιο και εκτυπώνουμε τους χάρτες των περιοχών με τον τρόπο που δείχνω όμως εγώ. Αυτή είναι η δουλειά σας τώρα, να σας σπαταλήσει μία ώρα, μισή ώρα, δεν ξέρω ανάλογα πόσες θα είναι οι περιοχές. Δεν είναι κάτι το πολύ δύσκολο, εάν δείτε το βίντεο και θα μάθετε πώς γίνεται. Και κατόπιν αυτά τα δικαιολογητικά θα τα στείλετε με ένα email στην τοπική εφαρμογή αρχαιοτήτων που υπάγεται η περιοχή ή οι περιοχές τις οποίες εκτυπώσατε σε χάρτη εκεί που θέλετε να ψάξετε, αυτές τις μεριές δηλαδή. Μπορώ να βοηθήσω σε αυτό. Έτσι. Αυτά είναι τα απαιτούμενα για την άδεια χρήσης.
και όταν θα λήξει, μάλλον πριν λήξει, θα έχει εσύ για ένα χρόνο, στους 10 μήνες θα πρέπει να κάνετε μία έγγραφη, να στείλετε πάλι την υπεύθυνη δήλωση, την ίδια υπεύθυνη δήλωση που κάνατε και την αίτηση της άδειας χρήσης, με ένα κειμενάκι το οποίο είναι, ας πούμε, κάτι που το βάζουν αυτόματα, ότι επιθυμώ να νέω στις υπερεθνότητα άδειας, έτσι όλα αυτά. Εύκολα πράγματα. Να ακούσουμε και άλλη ερώτηση. Ναι. Για κάποιον που ξεκινάει τώρα το χόμπι, που θέλει να ασχοληθεί, ποιο μηχάνημα θα προτείναμε? Εάν λοιπόν κάποιος τώρα ξεκινάει, θέλει έναν ανιχνευτή οικονομικό, να μην μπει στα βαθιά, θέλει έναν ανιχνευτή εύκολο στο χειρισμό, γιατί δεν έχει γνώσεις, δεν έχει εμπειρία, το μόνο που θέλει είναι δηλαδή να μάθει να ερμηνεύει τα χτυπήματα, έτσι, τι είναι σίδερο, τι είναι τσίγκος, τι είναι καλό μέταλλο, τι είναι άχρηστο. Επειδή λοιπόν καμιά φορά όταν ξεκινάμε ένα χόμπι δεν είμαστε σίγουροι αν θα το συνεχίσουμε, σκεφτόμαστε κάτι οικονομικό. Τα παλιά τα χρόνια, πριν 5-6 χρόνια δηλαδή, δεν υπήρχε μια αξιόπιστη λύση στην κατηγορία 150-200 ευρώ, 200 πλάς δηλαδή. Αγοράσαμε κάποιο ανιχνευτή, βλέπαμε τα προβλήματά του, αν μας άρεσε το χόμπι, αναγκαστικά έπρεπε να πάμε σε κάτι καλύτερο. Σήμερα όμως, μπορείτε να ξεκινήσετε το χόμπι με ένα μηχάνημα το οποίο είναι καλό, το οποίο δεν υστερεί σε βάθος, μπορεί να κάνει απόρριψη εδάφους. Είχε ένα πλήκτρο εδώ, το δουλεύουν και οι πελάτες μας οι οποίοι έχουν άδεια χρήσης και στη Σαντορίνη ακόμα. Στην ηφαιστειακή άμμο μπορεί να την εξουδετερώσει, να κάνει εξισορρόπηση εδάφους. Κρατώντας το αυτό, το μόνο που κάνει δηλαδή ο αρχάριος χειριστής, ο μόνος χειρισμός, είναι να κρατήσει το κουμπί αυτό, να ανεβοκατεβάσει το δίσκο 3 φορές το κόμμα, 1, 2, 3, να ακούσει το μπιπ, ο ανιχνευτής φιλτράρει, ακυρώνει τα ψεύτικα σήματα του εδάφους, ακυρώνει ακόμα και τη μαύρη άμμο στη Σαντορίνη που βάζουμε μαγνήτη και τη σηκώνει, λες και είναι μέταλλο, είναι μέταλλο, έτσι είναι σίγουρο μετάλλο εδώ. Λοιπόν, και κατόπιν δουλεύουμε, οπότε το μόνο που μένει για εσάς είναι μια ρυθμίση στο ξεκίνημα. Αυτό λοιπόν προτείνω για τον λόγο του ότι είναι εύκολο, για τον λόγο του ότι είναι βαθύ, αν θα βάλετε μια κατσαρόλα στο 1 μέτρο θα την ακούσετε να τη χτυπάει. Δεν θέλετε και κάτι άλλο, ειδικά έτσι και σαν νέοι χειριστές, και γιατί είναι και οικονομικό. Είναι στα 190 ευρώ. Αν το budget σας δικαιολογεί κάτι καλύτερο, μπορούμε να δούμε και το 10 Pro. Έτσι. Το οποίο έχει επιπλέον, έχει φωτιζόμενη οθόνη, έχει πρόγραμμα μνήμης για τις ρυθμίσεις μας, τις αποδικεύει αυτόματα στο πρόγραμμα του χειριστή εδώ. Έχει ένα μενού επιλογών που δεν υπάρχει στο X5, έχει λίγο καλύτερο βάθος, έχει ένα 15% καλύτερο βάθος και φούρνια διαβροχοποίηση, δηλαδή και στο νερό να πέσει αυτό μέσα δεν χαλάει. Πάμε στα 245 ευρώ εδώ. Αυτά λοιπόν προτείνω και τεκμηριώνω για ποιους λόγους τα προτείνω για τον αρχάριο χειριστή. Πιστεύω να σας κάλυψε. Πόσο έχει ο Junior? Το Junior Detector είναι κάτι παραπάνω από ένα παιχνίδι. Είναι ένα κίνητρο το παιδί να θελήσει να βγει έξω στη φύση, να εξασκηθεί, να είναι παρέα με κάποιο συνοδό που θα μπορέσει να του μάθει ιστορία από τα ευρήματά του, έτσι. Είναι ο σκοπός να τραβήξουμε το παιδί από το τάμπλετ, από το κινητό. Αυτό λοιπόν το καταπληκτικό εργαλείο, το οποίο πιστεύω και δικαιολογώ για αυτούς τους λόγους ότι θα βοηθήσει την ψυχική ανάπτυξη του παιδιού, είναι στα 60 ευρώ. Στα 60 ευρώ και για την εορταστική περίοδο θα έρχεται μαζί με ένα σκαπτικό εργαλείο. Εδώ το βλέπετε και είναι και ανοξίδωτο μάλιστα, είναι μεταλλικό και αποσπόμενο. Junior Detector στα 60 ευρώ. Το καλύτερο δώρο για τους μικρούς σας φίλους μέσα στις γιορτές. Καλύτερο γιατί είναι πρωτότυπο, δεν το έχουν σκεφτεί μέχρι στιγμής λοιπόν οι παππούδες, οι γιαγιάδες και οι νονίδες το τι μπορεί να κάνει αυτό το εργαλείο. Στο παιδί θα αρέσει γιατί κάθε φορά που χτυπάει υπάρχει ένας πολύ μεγάλος ενθουσιασμός και υπόψη έχουμε ξεφύγει από αυτό το πράγμα, έτσι, από τον ψηφιακό κόσμο, είμαστε έξω στη φύση, χτυπάει. Θέλουμε να κάνουμε αυτή τη χειρονακτική εργασία, να σκαλίσουμε λίγο, να περπατήσουμε, να ανέβουμε, να κατέβουμε, έτσι.
είναι και για την... βοηθάει και σαν γυμναστική τη σωματική κατάσταση του παιδιού να μην είναι ακίνητο σε ένα καναπέ, αυτά που βλέπουμε, έτσι, είναι εγκλήματα της σύγχρονης κοινωνίας αυτά, το παιδί να είναι σε ένα καναπέ ακίνητο με τις ώρες, ωραία. Καταλαβαίνετε εσείς τι θέλω να σας πω, αυτό είναι ένα κίνητρο για να γίνει το παιδί ένας μικρός Ιντιάνα Τζόνς και θα το ευχαριστηθεί πάρα πολύ. Ο θυσιασμός κάθε φορά που χτυπάει είναι απερίγραπτος και μπορείτε να κρύψετε και κάποιο νόμισμα, κάποιο δαχτυλίδι για να εξητάρετε ακόμα περισσότερο τη φαντασία του παιδιού και να θελήσει να το κάνει αυτό πολύ περισσότερο μαζί σας, έτσι, και έξω στη φύση. Πολύ σημαντικά πράγματα. Έχουμε άλλη ερώτηση? Μπορούμε να δούμε την οθόνη, το μενού του Junior? Είναι όμως πολύ εύκολο, έτσι. Δεν έχει μενού. Με το που ξεκινάει εδώ, μας κάνει ένα τσεκ μπαταρίας, όπως βλέπετε. Και όταν θα χτυπήσει, θα μας δείχνει κάποιο γραφικό. Δηλαδή, έχουμε εδώ ένα χρυσό δαχτυλίδι. Okay. Βλέπετε τι κάνει. Κατόπιν μπορώ να το μαζέψω και να το σβήσω και είναι και πισώμενη εδώ και η ράβδος του. Το οποίο αυτό είναι πανάλαβο, έτσι. Μπορούμε να δείξουμε, γιατί έχουμε σχόλια που λένε ότι δεν υπάρχει ανιχνευτής που να κάνει διαχωρισμό. Τι διαχωρισμό, δηλαδή να πιάνει μόνο χρυσό? Κοιτάξτε, εγώ σαν αντιπρόσωπος ασχολούμαι με αυτό το αντικείμενο εδώ και 27 χρόνια. Αυτή την ερώτηση μου την κάνουν οι νέοι στον χώρο. Οι νέοι εδώ έρχονται και ζητάνε κάποιον ανιχνευτή να πιάνει μόνο χρυσό δηλαδή, το οποίο πράγμα δεν γίνεται αυτό. Ο ανιχνευτής μπορεί να χωρίσει τα μέταλλα, αλλά δεν θα πιάνει μόνο χρυσό. Μπορεί να μας πει ότι είναι σίδερο, τσίγκος, έτσι. Διαχωρίζουν πραγματικά τα μέταλλα οι ανιχνευτές. Χτυπήστε το αυτό και στο YouTube. Θα το δείτε. Ένα βιντεάκι μας από το Σεπτέμβριο. Τι σημαίνει διαχωρισμός μετάλλων σε ανιχνευτές. Και ένα παλιότερο βιντεάκι πριν από 3 χρόνια, ο ανιχνευτής μετάλλων που πιάνει μόνο χρυσό. Ήταν λίγο σαρκαστικός ο τίτλος. Εκεί εξηγώ τι σημαίνει διαχωρισμός στους ανιχνευτές μετάλλων. Στα pinpointer δεν υπάρχει κανένας διαχωρισμός. Όμως η Quest παρουσίασε ένα νέο εργαλείο, το οποίο είναι το Quest Expointer Max, το οποίο βλέπετε εδώ. Είναι αδιάβροχο στα 5 μέτρα, έχει αποσπόμενο μεγάφωνο. Εδώ μπορεί να φύγει το μεγάφωνο και να βάλετε ακουστικό. Δεν το έχουμε δει σε άλλο pinpointer. Έχει οθόνη, στην οποία οθόνη μας κάνει διαχωρισμό μετάλλων. Οπτικά, με διαφορετικό ήχο, δεύτερος τρόπος. Και τρίτος τρόπος είναι με αυτά τα LED, το πράσινο και το κόκκινο. Να σας κάνω μια μικρή επίδειξη. Τι σημαίνει διαχωρισμός μετάλλων σε pinpointer. Φανταστείτε τώρα ότι θέλετε να ψάξετε ένα σπίτι με πέτρινους τοίχους. Εκεί αναγκαστικά υπάρχουν φυτεμένα κάποια καρφιά, τσιγκέλια, να υπάρχει κάποια πετόβεργα. Μιλάμε για παραδοσιακά σπίτια, τώρα πετρόχριστα, έτσι. Και σε αυτή την περίπτωση λοιπόν θέλετε το μηχάνημα να μην χτυπήσει, για παράδειγμα, ένα κομμάτι σίδερο. Και να δούμε εδώ, να κάνουμε ένα παράδειγμα. Εδώ έχουμε ένα καρφί, όπως βλέπετε, ένα κατσαβίδι. Φανταστείτε ότι είναι φυτεμένο στον τοίχο και τι συμβαίνει. Το χτυπάει με αυτό το κόκκινο χρώμα, βλέπετε, ακούτε ένα μπάσο ήχο. Και το χρυσό δαχτυλίδι πώς το χτυπάει. Πράσινο και ένα πιο υψηλό σε συχνότητα ήχου. Αυτό λοιπόν είναι ένα μεγάλο βοήθημα σε περιπτώσεις όπου δεν θέλουμε μεγάλο βάθος, μας καλύπτει να κάνει εντοπισμό ως 30 πόντους. Ένα μεγάλο δοκίμιο μπορεί να το φτάσει στους 30 πόντους. Και σε περιοχές όπως είναι αυτά, λοιπόν, αυτό το terrain, δηλαδή ψάχνουν στους πέτρινους τοίχους, σε παλιά σπίτια. Ένα pinpointer με διαχωρισμό μετάλλων. Αυτός είναι ο διαχωρισμός μετάλλων. Χαλκό, χρυσό, ασήμι, αλουμίνιο θα το δείχνει σαν έβγαινες μέταλλο. Έτσι όπως όλοι οι ανιχνευτές. Σίδερο όμως, όπως ένα καρφί, μια μπετόβεργα, ένα καπάκι της μπύρας, χαλίβδινο, αυτό θα μας το δείχνει σαν άχρηστο. Και στους πέτρινους τοίχους ο κίνδυνος είναι να μην σκάψουμε καρφιά. Και έχουμε παρουσιάσει, που υπάρχει και σε σχόλιο αυτό, αν βάλουμε το σιδερένιο δίπλα από το χρυσό να δούμε τι θα κάνει, το έχουμε παρουσιάσει ότι χτυπάει ως το καλό, αυτό που υπάρχει μέσα. Ναι, βέβαια. Υπάρχει και η διαφορά τώρα της ποσότητας. Δηλαδή, αν έχεις 10 κιλά σίδερο και έχεις 300 γραμμάρια χρυσό, δεν θα βοηθήσει αυτό.
Ανάλογα λοιπόν για τον όγκο και την επιφάνεια και τη μάζα του. Έτσι. Εδώ είμαστε. Κάποιο μηχάνημα για κάτω από το νερό. Οι υποβρύχια ανιχνευτές, κοιτάξτε, οι υποβρύχια ανιχνευτές για αυτούς οι οποίοι τώρα ξεκινάνε, για να είναι πιο πρακτικοί και πιο ευκολοχείριστοι, πάμε σε ανιχνευτές μετάδων χειρός, δηλαδή πάμε σε κάποια εργαλεία σε αυτό το στυλ ανιχνευτή. Αυτοί είναι παλμικοί ανιχνευτές. Παλμικοί όχι μόνο γιατί χτυπάνε χωρίς κίνηση, παλμικοί γιατί έχουν την παλμική θεωρία. Είναι μονότοπινοι εδώ, όπως βλέπετε, όπως όλοι οι παλμικοί ανιχνευτές. Δεν αποτελούνται από πομπό και από δέχτη. Λοιπόν, πού θέλω τώρα να καταλήξω. Αυτοί οι ανιχνευτές εδώ είναι το Scuba Tector σε πορτοκαλί ή σε μαύρο χρώμα. Είναι το Scuba Tector Pro, το οποίο έχει το ίδιο μέγεθος, αλλά επειδή είναι αναδιπλούμενο, άμα το μαζέψω γίνεται το μισό. Μεγάλο βοήθημα για τη μεταφορά, έτσι. Όταν το ανοίξω το ενεργό του κομμάτι, το ποινίο, έχει τη διπλάσια σάρωση. Δηλαδή με ένα πέρασμα, στο Scuba Tector Pro, θα χρειαζόταν να κάνουμε 2 περάσματα με το προηγούμενο μοντέλο. Αυτοί λοιπόν οι ανιχνευτές που είναι μικροί, δεν κουράζουν με την αντίσταση του νερού. Αν έχουμε δηλαδή μέσα στο νερό ένα μηχάνημα το οποίο έχει μεγάλη ράβδο, η πίεση του νερού θα μας κουράσει και θα μας κουράσει πολύ γρήγορα. Είναι μικροί και δεν δημιουργούν αντίσταση στο νερό. Υπάρχει αυτή λοιπόν η υδροδυναμική, όπως βλέπετε εδώ. Είναι σαν συνέχεια του χεριού μας και αυτό εδώ είναι λεπτό και δεν έχει αντίσταση. Οπότε θα μπορώ να ψάχνω ώρες. Αυτός που ξεκινάει για έρευνα μέσα στο νερό, θα πρότεινα τους φορητούς ανιχνευτές Scuba Tector, Scuba Tector Pro και αρχές του Σεπτεμβρίου παραλάβαμε αυτό το καταπληκτικό εργαλείο, το οποίο είναι το Scuba Tector Pro με το ποινίο STP20. Μας δίνει και καλύτερη επιφάνεια σάρωσης και καλύτερο βάθος. Τι μπορεί να κάνει αυτό εδώ, ένα αδιεύρο, το φτάνει ως τα 17 εκατοστά. Το καλύτερο pinpointer το διεύρο το πάει στους 10 πόντους που σας έδειξα πριν. Εδώ μπορούμε να το πιάσουμε στα 17 εκατοστά και καθώς είναι παλμικός ανιχνευτής, όταν θα μπει μέσα στο θαλασσινό νερό, δεν θα έχει μείον στην απόδοσή του. Δεν θα χάσει βάθος, ούτε θα έχει ψεύτικα σήματα. Και δεν θα κάνετε καμία ρύθμιση. Το ανοίγετε και βουτάτε και ψάχνετε. Τιμές για αυτά. 215, 260 τον αντιπλούμενο ψηφιακό με οθόνη και 300 ευρώ με το ποινίο STP20. Και ο αντάπτορας παρέχεται και στις δύο εκδόσεις. Και στο STP20 και στο βασικό ποινίο. Στον αντάπτορα μπορείτε να βάλετε ένα σκουπό ξύλο ακόμα, ένα κοντάρι, για να κάνετε την προέκταση, γιατί αυτό ζήτησαν οι πελάτες μας. Το προηγούμενο μοντέλο δεν είχε αντάπτορα για να έχουμε προέκταση. Τώρα είναι πιο εργονομικό, όχι μόνο γιατί διπλώνει, έχει μεγαλύτερο ποινίο, γίνεται πιο μικρό όταν διπλώσει. Έχει και αντάπτορα, μπορούμε να βάλουμε και ένα κοντάρι να δουλεύουμε και στην παραλία ακόμα. Και να σερφάρω και να κάνω βουτιά και να δουλέψω και στην παραλία. Scuba Tector για αυτούς που ξεκινάνε. Αν είστε πιο προχωρημένοι, θα το τελειώσω και αυτό, ή θέλετε κάτι κορυφαίο όσο αφορά το διαχωρισμό, έχουμε το Deus 2, το οποίο είναι ανιχνευτής πολλών συχνοτήτων, ανεπηρέαστος από το αλάτι της θάλασσας και αυτός. Θέλετε διαχωρισμό καλό δηλαδή. Αυτό το εργαλείο είναι το μόνο στην αγορά στους ψηφιακούς ανιχνευτές. Ο μόνος ψηφιακός ανιχνευτής με διαχωρισμό μετάδων, δηλαδή αυτό σημαίνει ψηφιακός, το οποίο μπορεί να κάνει κατάδυση έως και 20 μέτρα. Ο ανταγωνισμός μας φτάνει μέχρι 5 μέτρα. Και δίνουμε εγγύηση 5 χρόνια, ενώ ο ανταγωνισμός δίνει 2 και 3. Αυτό όμως το εργαλείο δεν είναι της τάξης των 250 ευρώ, εδώ πάμε στα 1.200 ευρώ. Κάνουμε κατάδυση έως και 20 μέτρα. Να δείξω και κάτι τελευταίο για αυτούς που ασχολούνται επαγγελματικά με την κατάδυση εντός νερού, με τους ανιχνευτές XP2. Η XP παρουσίασε αυτή την πιο κοντή ράβδο, βλέπετε εδώ τι είναι αυτό. Είναι όλοι από πλαστικό, ακόμα και η πύρη εδώ είναι από πλαστικό, όπως βλέπετε. Είναι πιο κοντή ράβδος, για ποιο λόγο, για να μην κουράζει. Γιατί ένας επαγγελματίας δίτης, που θα θέλει να δουλέψει πολλές ώρες, θα προτιμήσει την ράβδο της κατάδυσης, η οποία είναι αυτή εδώ.
και να ακούσουμε και άλλες Να ερωτήσεις. δείξουμε τους άκους μεταφοράς και αν μπορούν να δεχτούν και άλλα πράγματα εκτός από ανιχνευτές μέσα. Ναι. Και τις τιμές τους. Βεβαίως, εδώ έχουμε το απλό σακίδιο πλάτης, το οποίο έχει υποδοχή για παγούρι. Μπορεί να πάρει εδώ τα ακουστικά μας ή οτιδήποτε άλλο αξεσουάρ θέλουμε, έχει ένα ειδικό διαμέρισμα. Έχει εδώ αυτή τη θέση, έχει εδώ αυτή τη θέση για τα έγγραφά μας, Α4. Από την άλλη πλευρά μπορεί να πάρει το pinpointer εδώ που βλέπετε. Και εδώ είναι πιο απλό στο εσωτερικό, έχει άλλη μια τσεπούλα εδώ. Και μπορεί να πάρει το ποινίο, έχει εδώ πέρα ένα μάρσικο που μπορεί να πάρει το ποινίο. Λύνουμε δηλαδή το ποινίο και το βάζουμε μαζί με τη ράβδο του. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Το μόνο που κάνεις δηλαδή για να λύσεις τον ανιχνευτή σου είναι αυτό. Μπαίνει αυτό μέσα στη θέση του δίσκου και μπαίνει και ο ανιχνευτής μπροστά. Λοιπόν, αυτός ο σάκος είναι αθλητικός, είναι πρακτικός, είναι στα 55 ευρώ, σακίδιο πλάτης. Εάν θέλουμε έναν καλύτερο σάκο, για πιο μεγάλη αντοχή, από το σακίδιο το backpack το 240, έχουμε και το backpack 280. Εδώ τα υλικά του είναι πιο ποιοτικά, είναι αδιαβροχοποιημένο το ύφασμα, όπως εδώ βλέπετε, μπορεί να βρέχει δηλαδή και να μην έχουμε πρόβλημα και έχουμε συγκεκριμένα διαμερίσματα. Εδώ μπαίνει ο δίσκος και έχει velcro που μπορούμε να ασφαλίσουμε τα πάντα. Εδώ όπως βλέπετε υπάρχουν και εκτυπωμένες οδηγίες, μπορούμε να βάλουμε και δύο δίσκους, έναν κάτω, ένα πάνω. Εδώ μπορούμε φυσικά να βάλουμε pinpointer. Εδώ μπροστά έχουμε αυτές τις λωρίδες που σταθεροποιούν τα πάντα. Μπορούμε να βάλουμε ανιχνευτή της XP, αλλά και άλλα μοντέλα και της Quest ακόμα μπορούμε να βάλουμε. Η θέση εδώ για τα έγγραφά μας είναι πλήρως αδιαβροχοποιημένη. Έχει περισσότερα διαμερίσματα για οτιδήποτε είδος αξεσουάρ. Μπορούμε εδώ επιπλέον να στηρίξουμε σκαπτικό εργαλείο. Εδώ μπορούμε να βάλουμε ακουστικά. Άμα δεν θέλουμε να λερωθεί για παραπάνω προστασία στη βροχή, εδώ υπάρχει μια κουκούλα που τον καλύπτει. Και έχει σκληρή πλάτη. Θέλω να σας δείξω εδώ τι σημαίνει σκληρή πλάτη και αυτά τα σφουγγαράκια που και τον Αύγουστο ακόμα να το φοράτε, επιτρέπει τον αέρα να περάσει μέσα και να μην υδρώνεται. Εδώ έχουμε σκληρή πλάτη, ενώ εδώ η πλάτη είναι βέβαια και πάλι από ένα μελετημένο υλικό να μην υδρώνεις, αλλά είναι μαλακό, έτσι. Στα 55 ευρώ είναι το σακίδιο 240 και το σακίδιο 280, από τη χωρητικότητά του δηλαδή, 240-280, τα λίτρα τους. Εδώ πάμε στα 140 ευρώ και πάει μαζί με το τσαντάκι ευρημάτων των 25 ευρώ και τη θήκη κινητού τηλεφώνου και τηλεχειριστηρίου της XP, η οποία είναι στα 8 ευρώ. Ό,τι θέλετε μπορείτε να βάλετε μέσα σε αυτό το σάκο. Μπορείτε να βάλετε ακόμα και το Extreme Hunter και ανιχνευτές μάρκας Quest, XP, αλλά και άλλες μάρκες. Μπορούμε να αναφέρουμε πώς συνδέονται τα ακουστικά με το Q35. Τα ακουστικά με το Q35 συνδέονται πάρα πολύ εύκολα. Το μόνο που χρειάζεται, μια στιγμή έχω το Q60 εδώ, το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι, ξεκινάς το μηχάνημα, στο πλαϊνό μέρος της οθόνης εδώ, πατάς αυτό το κουμπάκι και βλέπεις ότι εδώ αναβοσβήνει η ένδειξη του ασύρματου, έτσι. Κατόπιν ξεκινάω το ασύρματο ακουστικό, πανέμορφο. Βλέπετε τι ωραία ποιότητα έχουν. Ξεκινάμε λοιπόν το ασύρματο ακουστικό εδώ, πατώντας αυτό το κουμπάκι. Και βλέπετε εδώ ότι αναβοσβήνει και αυτό το LED. Και η σύνδεση έγινε, η ένδειξη εδώ, το εικονίδιο του ασύρματου είναι σταθερό. Ακούμε πλέον τον ήχο από τα ασύρματα ακουστικά. Όταν θα σβήσω το ασύρματο ακουστικό, μπορώ να κοντρολάρω συν και πλήν εδώ την ένταση άμα θέλω. Κρατάω παρατεταμένα, σβήνει το ασύρματο ακουστικό, δεν ανάβει πλέον, δεν κάνει flash το LED. Εδώ αναβοσβήνει, γιατί διακόπηκε η σύνδεση
Και για να επανέλθω στον ήχο, και είμαστε πάλι στον ήχο. Έτσι λοιπόν η σύνδεση των ασύρματων ακουστικών δεν θα μπορούσε να είναι ευκολότερη και για τον οποιοδήποτε. Να δείξουμε λίγο για το μαγνήτη που μας ρωτάνε αν έχουμε. Μαγνήτης νεοδημίου, ναι. Και είμαστε εδώ. Αυτός είναι ο μαγνήτης. Έχει αυτό το πολύ ανθεκτικό σκηνή. Είναι γύρω στα 20 μέτρα, όπως βλέπετε. Και με το χρώμα αυτό που μας βοηθάει να το βλέπουμε, αν σκαλώσει, είναι σχεδόν σαν να φωσφορίζει, έτσι. Εδώ είναι ο μαγνήτης. Και εδώ βλέπετε πως τον έχουν υπακτωμένο μέσα σε αυτή την ρητίνη εδώ. Και έρχεται μαζί με το σακουλάκι του, μαζί με τα γαντάκια του και κάποια υλικά εδώ, κάποια εργαλεία για να τον καθαρίσουμε. Από οτιδήποτε δηλαδή μπορεί να τα κάτσει πάνω του. Ο μαγνήτης λοιπόν νεοδημίου είναι επώνυμος, είναι της Uliber Magnet, όπως βλέπετε εδώ. Και η αξία του είναι στα 50 ευρώ. Είμαστε εδώ στα 50 ευρώ. Να θυμίσω ότι τρέχει ένας διαγωνισμός για την εορταστική περίοδο. Μπορείτε να κερδίσετε 3 ανιχνευτές Quest X5 αξίας 190 ευρώ. Ένα στο Facebook, ένα στο Instagram και ένα στο TikTok. Η ανάδειξη θα γίνει με live βίντεο την Κυριακή 7 Ιανουαρίου. Θέλω να βλέπω τις συμμετοχές σας. Μπορείτε να κάνετε μια συμμετοχή στο Facebook, μια στο Instagram και μια στο TikTok και να κερδίσετε τον ανιχνευτή Quest X5. Τα βήματα είναι πολύ απλά. Στην ανάρτηση του διαγωνισμού αφήνετε ένα σχόλιο, κάνετε tag 2 φίλους σας. Για το Facebook ειδικά κοινοποιείτε και στο προσωπικό σας χρονολόγιο. Μπαίνετε στη λίστα των έγκυρων συμμετοχών για ένα Quest X5. Και όσοι δεν έχουν μέσα κοινωνικής δικτύωσης, μπορούν να κερδίζουν απεριόριστες συμμετοχές με αγορά από 1 ευρώ στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα ανιχνευτέσκυρίτσις.gr. Με οποιαδήποτε αγορά, μην ξεχνάτε τον κωδικό, τη λέξη κλειδί XMAS23KIE. Με κάθε αγορά από 1 ευρώ κερδίσετε και από μια συμμετοχή, μπαίνετε στη λίστα για να κερδίσετε ένα Quest X5. Η ανάδειξη των νικητών θα γίνει με live σε Facebook, Instagram και TikTok Κυριακή 7 Ιανουαρίου. Θα ενημερώσουμε για την ώρα που θα γίνει η κλήρωση και μεγάλη προσοχή. Αν λάβετε κάποιο μήνυμα που ανακοινώνει ότι είσαστε νικητής, αυτό είναι spam, είναι απάτη. Μην ακολουθήσετε κανένα σύνδεσμο, κανένα link. Η ανάδειξη των νικητών θα γίνει από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με live. Εκεί θα δείτε ποιος κέρδισε. Έχουμε κάποιες άλλες ερωτήσεις ή διαφορετικά? Επειδή λένε όλοι να δώσουμε δώρο, να φέρουμε ότι δώσαμε ένα σήμερα και θα κάνουμε συνέχεια live εδώ πέρα στο TikTok, όπου θα δίνουμε κάθε φορά και από ένα δωράκι. Δώσαμε ένα τσέπι pointer, αλλά ο νικητής του ανακάλυψε τη σωστή. Λοιπόν, βρήκε την ερώτηση πολύ γρήγορα, οπότε θέλω να δώσω και ένα άλλο δωράκι εδώ. Ένα καπελάκι στα χρώματα της Quest. Βλέπετε ότι εδώ έχει ένα κεντυμένο λογότυπο. Δεν είναι πανέμορφο. Είναι έτσι φτιαγμένο το καλοκαίρι για να μην υδρώνουμε. Καπέλο των ανιχνευτών Quest. Find Impossible εδώ. Κεντυμένο το λογότυπο, τέλειο. Τρομερά χρώματα εδώ. Και για να το κληρώσουμε αυτό, τι ερώτηση να κάνουμε τώρα? Πολύ ωραία. Λοιπόν, φίλοι μου, μπορείτε να κερδίσετε ένα καπελάκι της Quest, εδώ. Και θέλω απλά να μαντέψετε πόσους ανιχνευτές έχω σε αυτή την έκθεση εδώ πίσω μου. Πόσους ανιχνευτές έχω εδώ πίσω μου. Βέβαια υπάρχουν και ποινία, έτσι. Τα pinpointer δεν πιάνονται, τα ποινία δεν πιάνονται. Εμείς μιλάμε τους ανιχνευτές. Βρέθηκε αμέσως. Ναι. Βασίλης Μπουρντού, 20.
Λοιπόν, απευθείας. είσαι καταπληκτικός, φίλε μου. Είσαι καταπληκτικός, δηλαδή δεν ξέρω, με τα βήμα στις σκέψεις έχεις σπουδάσει. Καταπληκτικός. Έχουμε 20 ανιχνευτές εδώ πίσω μας. Αν συμπεριλάβουμε και το μαγνητόμετρο, είναι 20 ανιχνευτές. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Εύχομαι η νέα χρονιά να σου φέρει πολύ μεγάλη τύχη σε ό,τι κάνεις, να έχεις επιτυχίες πάντοτε και έρθεις σε αυτό το καπελάκι της Quest. Πολλά συγχαρητήρια. Να είσαι πάντα τυχερός σε ό,τι κάνεις. Και αφού το πέτυχες τόσο γρήγορα, πάρε και κάποιο ανιχνευτή, βγες στην έρευνα, γιατί σίγουρα έχει να σου δώσει πολλά ωραία πράγματα με την άβρα που έχεις. Μπράβο, μπράβο. Που το είπαν από κάτω ξανά, δηλαδή πολλοί κόσμος το είχε. Μπράβο. Οπότε ο Βασίλης Μπουρντού να μας στείλει μήνυμα για να του στείλουμε το καπέλο. Βεβαίως. Να πούμε και μια τελευταία ερώτηση. Να την πούμε βεβαίως. Αν ασχολούμαστε, αν έχουμε κρεμμύ, με κρεμές. Κρεμές ναυδοσκοπίας. Ναι, βέβαια. Έχουμε κρεμές ναυδοσκοπίας. Εδώ, να τα δείξουμε. Το Mini Titan είναι ένα οικονομικό εκρεμές, δεν είναι επίχρυσο. Χρησιμεύει και για ναυδοσκοπία επί χάρτου και για εσωτερικούς χώρους. Εδώ πάμε στα 35 ευρώ. Πάμε μετά στο επίχρυσο. Όταν κάνουμε έρευνα για χρυσό, δεν έχει την απόλυτη ανάγκη να έχουμε το μάρτυρα, να κρατάμε δηλαδή δείγμα χρυσού. Είναι το ίδιο επίχρυσο, είναι το Isis, είναι στα 60 ευρώ. Είναι το Omnia, λίγο πιο βαρύ εκρεμές, κατάλληλο και για εξωτερικούς χώρους, είναι στα 70 ευρώ και αυτό επίχρυσο. Μετά πάμε σε ένα εκρεμές γενικής χρήσης, εσωτερικού-εξωτερικού χώρου και για υπόγεια νερά και για οτιδήποτε άλλο θέλουμε, εκτός από χρυσό δηλαδή. Είναι στα 70 ευρώ. Πάμε σε πιο βαριά εκρεμή μετά, τα οποία είναι επίχρησα, κατάλληλα για εξωτερικό χώρο και για ανοιχτούς χώρους, για μεγάλες αποστάσεις. Είναι το Lydia, είναι στα 90 ευρώ. Είναι το Kronos, το οποίο έχει θάλαμο, εδώ βλέπετε, εξεπηδώνουμε και βάζουμε κάποια δειγματάκια μέσα στο Kronos. Lydia και Kronos έρχονται μαζί και με το πουγγί τους, στα 140 ευρώ. Και έχουμε και την Αυαρχίδα εδώ, η οποία έχει αυτή τη σφαιροειδή λαβή, αντί για τον γκρίκο, το κρατάμε μέσα στην παλάμη μας και κρέμεται το αλυσιδάκι κάτω. Είναι το εκρεμές Sirius. Και αυτό έχει θάλαμο και αναγνωρίζεται από τη σφαιροειδή του λαβή. Όπως βλέπετε, μαζί με το πουτί και τα αξεσουάρ του είναι στα 160 ευρώ. Από 35 ευρώ έως και 160. Εκρεμή ραδιοσκοπίας στο κατάστημα ανιχνευτές μετάλλων και ρίτσες. Και βέργες ραδιοσκοπίας φυσικά. Έχουμε και τις βέργες Telerods, οι οποίες είναι αυτές εδώ, είναι οι πιο ελαφριές στην αγορά. Έχουν αυτή την πολύ απροβλημάτιστη κύληση, όπως βλέπετε εδώ. Δεν πάσχουν από τριβές, δεν χτυπάνε, δεν γρατζουνάνε, ξέρετε τι εννοώ τώρα. Και είναι τηλεσκοπικές. Βλέπετε την κίνηση που κάνει. Εδώ είμαστε. Είναι τηλεσκοπικές, αλλά δεν έχουν εδώ συνδέσμους για να τις βαραίνουν, γιατί η ραδιοσκοπία θα πρέπει να γίνεται με τις λιγότερες τριβές. Θα πρέπει να είναι ανάλαφρο, να μην βαραίνει, να μην κάθεται το ίδιο. Θα πρέπει να έχει αυτή την πολύ καλή κύληση, δηλαδή. Οι βέργες Telerods, τηλεσκοπικές βέργες ραδιοσκοπίας μαζί με βαλιτσάκι. Βλέπετε εδώ ένα βαλιτσάκι το οποίο δεν είναι κομμένο και ραμμένο στο χέρι, είναι κομμένο με λέιζερ, γερμανικής κατασκευής είναι. Ο ενισχυτής αυτός εδώ είναι μαύρου χρώματος, είναι πολύ δυνατός, με το κλειψάκι εδώ πάει στη ζώνη μας. Telerods, βέργες ραδιοσκοπίας και οι πιο κλασικές εδώ, οι βέργες Rayfinder, με ή χωρίς ενισχυτή. Αυτό το σετάκι εδώ είναι στα 180 ευρώ με τον ενισχυτή. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εγώ θα σας ευχηθώ καλή επιτυχία στα εορταστικά μας giveaway. 3 ανιχνευτές σε 3 μέσα κοινωνικής δικτύωσης στους λογαριασμούς μας Facebook, Instagram και TikTok. Περιμένω τον τυχερό νικητή. Καλές γιορτές, καλή επιτυχία. Θέλω να βλέπω τις συμμετοχές σας εδώ και τώρα. Πολύ εύκολο να συμμετάσχετε στα 3 εορταστικά giveaway. Μπορείτε να συμμετάσχετε και από online αγορά, από 1 ευρώ, με τον κωδικό EXMAS23KIR. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας. Εκτιμώ πάρα πολύ τη συμμετοχή σας, το ότι θέλετε να αλληλεπιδράσετε. Χαίρομαι
να απαντάω στις ερωτήσεις σας. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά για τη στήριξή σας και θέλω να σας δω να συμμετάσχετε στα giveaway. Θα μας δώσετε πολύ μεγάλη χαρά σε Facebook, Instagram και TikTok. Μην το αμελήσετε με το που κλείνουμε να κάνετε συμμετοχή. Θα το χαρώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Να θυμίσω και το Junior Detector για τους μικρούς σας φίλους. Ένα καταπληκτικό εργαλείο που θα βοηθήσει την ψυχική ανάπτυξη του παιδιού να βγει από το δωμάτιο, να σηκωθεί από τον καναπέ. Να έχει συνοδό έναν ενήλικα, γονιούς, παππούς, θείος, νονός, να βγει το παιδί έξω στη φύση. Εκεί όπου πραγματικά μπορεί να μεγαλώσει και να αναπτυχθεί και το σώμα του και ο νους του, να ξεφύγει από αυτό το πράγμα, από την καθήλωση με το τάμπλετ και με το κινητό. Ευχαριστώ λοιπόν για άλλη μια φορά. Μην ξεχνάτε και αυτό το υπέροχο δώρο, είναι μια πολύ καλή πρόταση, ένα κίνητρο για να βγει το παιδί έξω στη φύση. Να είστε καλά, καλή επιτυχία, ευχαριστώ, χίλια ευχαριστώ, πολλά φιλιά.